Παρακαλώ, απενεργοποιήστε τα κινητά σας, γιατί αλλιώς θα καθίσετε στο εδόλιο της συνέλευσης των θεσμοφορίων. Γιατί δεν με βλέπω να τη βγάζω καθαρή με αυτόν τον άνθρωπο που από το πρωί με ταλαιπωρεί. Μπορώ, κύριε μου, πριν μου βγάλεις τη σπίνα, να ακούσω για πού με τραγολογάς τόσες ώρες. Τίποτε δεν χρειάζεται να ακούσεις. Γιατί όλα με τα μάτια σου θα τα δεις σε λίγο. Πώς το πες. Για πες άλλη μία. Δεν χρειάζεται να σε ακούσω. Όχι όσα είναι να τα δεις. Καλά. Εσύ σε λίγο θα μου πεις πως δεν χρειάζεται και να βλέπω. Όχι όσα είναι να τα ακούσεις. Τι λέει ο άνθρωπος. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Ωστόσο όμως, θα λέμε την εξιότητα πως πρέπει να το παραδεχτώ. Δηλαδή, μου λες πως δεν χρειάζεται ούτε να ακούω ούτε να βλέπω. Περίμενε μου το κλέψουνε. Γιατί αυτά τα δύο δεν πρέπει να τα βλέπεις. Δηλαδή να μην ακούω και να μην βλέπω. Ο δίχως άλλο. Μα πώς. Άμα δεν ακούω και δεν βλέπω. Έτσι ξεχώρισαν εκείνα τα δύο τα πρώτα χρόνια. Ο Εθέρας, όταν στην αρχή της κλάσης ξεχώρισε τα όντα και τα έμβια που μέσα του υπήρχαν, αγενούσε όλα μαζί. Σε όποια έπρεπε να βλέπουν, κάτσε γιατί δεν βλέπω εγώ. Τους έδωσε ένα μάτι σαν τον τροχό του ήλιου. Και όποια ήταν να ακούνε μία τρύπα σαν φωνή. Τελικά κάποιο πρόβλημα πρέπει να υπάρχει με το φωνή, γιατί ούτε ακούω ούτε βλέπω. Ωστόσο μου ματωδία έμαθα και κάτι νέο. Ωραία, είναι σπουδαίο πράγμα να συναναστρέφεσαι με σοφούς ανθρώπους. Πολλά από μένα δεν μπορείς να μάθεις. Λέγε λοιπόν, πώς κοντά στα άλλα θα μάθω να την βολεύω και με το ποτήρι του κουτσαμάρα. Περπάτα σταθερά και με θάρρος. Περπατάω, με βλέπεις. Εσύ βλέπεις εκείνο το πορτάκι. Ναι. Το βλέπω με το λινάκι, είμαι μετά να το βάλω. Κλείσε το λοιπόν. Να κλείσω το πορτάκι. Άκουσέ με. Να σ' ακούσω και να κλείσω και το πορτάκι. Εδώ κατοικεί ο ξακουστός αγάπη. Ο τραγουδοποιός. Ποιος αγάπης είναι αυτός? Είναι κάποιος αγάπη. Ποιος? Ένας ο αμφιθερός μπρατσάρας. Όχι, όχι, δεν τον έχεις δει ποτέ. Θα είναι εκείνος ο Μουσάπος. Δεν τον έχεις δει ποτέ ως τώρα είπαμε. Εντάξει, δεν είπα ότι είμαι και κολλητός του, Όμως, νομίζω ότι κάποιο το πήρε το ένα με το μάτι. Μωρέ, δεν το πήρε το μάτι σου. Το πουλί σου το πήρε, αλλά πού να το θυμάσαι τώρα. Ωστόσο, έλα κάτω σε μια γωνιά. Γιατί βλέπω από μέσα στο μάτι και είναι ένας δούλος κρατώντας το χέρι. Φαίνεται θα κάνει θυσία για να πετύχει να αποθύνει. Το στόμα
να το σκλήσει, γιατί σε τούτο εδώ το σπίτι μου θέλει. Χορεύουνε οι μουσες, καμάρα, να σταματήσει την πτωή, το πάνε μου θέλω, ο διαφρασμός της θάλασσας, να σπάψει το κελάσμα στο κύμα τον λαθό. Πάψε! Τι λέει ο ποιητής? Ας μαζευτούνται αυτά τα πουλιά, τα άγρια σκουνιάσουν, σε σκυρά τα δάση, με πόδι διπλωμένας μήνους φωλιά. Σιωπή! Γιατί ο καλήφωνος Αγάπωνας, ο πρωταγωνιστής μας, σκοπεύει να Φυλίσει όλους! Ποιος είναι αυτός που μίλησε? Μα πάνε μου συγγέρα. Να βάλει σαν σκαρδιά ένα καινούριο δράμα. Φτιάχνουν καινούριες αψίδες με τους τοίχους του. Άλλος τον τόνο τους περνάει κι άλλους συνάπει. Συνθέτει μοριά. Αλλάζει τη σειρά των λέξεων. Τις έχει σε καλούπια. Είναι και γλωσσοκλάστης. Και στα διαλύματα το παίρνει και λιγάκι. Ποιος σου βλάχος, βρωμόστομος έχει δίπλα σου ναό. Κάποιος που είναι έτοιμος να σας πιάσει από το μαλλί, εσένα και τον αφέντη σου τον καλύβολο, θα σας κρατήσει στο ναό και να σας πετάξει τα μάτια έξω. Στα νιάτα σου μπορεί. Το είσαι ψωριάρης. Έλα, ας τον αυτό να πάει στο καλό. Εγώ να ξέρω τον αφέντη. Μπάκι γιατί, αφού θα βγει ο μοναχός του, βέβαια, είναι που αρχίζει να σηκώνει. Όχι καλέ, όταν είναι χειμώνας, έχει ένα ζόρι με τους τοίχους του. Είπα κι εγώ. Αν δεν τους κάνει έξω στο φως του ήλιου. Λοιπόν, τι λες να κάνω? Να περιμένεις να βγει ο μοναχός. Εσύ παππούλη. Αχ, Δία! Αχ, τι με περιμένει άλλα και τη σημερινή μέρα. Στους θεούς σε σωρίζω. Πες και σε μένα, τι είναι αυτό που σε προβληματίζει? Γιατί αναστενάζεις? Γιατί τόσο πολύ ζορίζεσαι? Έλα, δεν κάνει να κρατάς μυστικά από μένα που είμαι και κολλητός σου. Κάποια μεγάλη συμφορά κρέμεται πάνω από το κεφάλι μου. Σαν γιάμα, τι λες? Σήμερα θα κριθεί οριστικά αν στη ζωή θα μείνει και αν θα χαθεί για πάντα ευελπίδη. Καλά. Και πώς θα γίνει αυτό, αφού σου ξέρω εγώ σήμερα, ούτε τα δικαστήρια δικά σου, αλλά ούτε και η Βουλή των 500 συνεδριάζει. Μια και είμαστε στη δεύτερη μέρα των θεσμοφορίων. Αυτό ακριβώς είναι που θα φέρει την καταστροφή μου. Τα θεσμοφόρια. Γιατί οι γυναίκες σχεδιάζουν κάτι κακό για μένα. Και σήμερα στα θεσμοφόρια θα κάνουν συνέλευση να δουν το πώς θα με εξοντώσουν. Και γιατί τάχα να θέλουν αυτό? Γιατί καλή κουβέντα δεν έχω πει ποτέ για αυτές τις τραγωδίες. Μα το δία! Καλά να πάρεις ό,τι και πάρεις. Όμως, σκέφτηκες κανέναν τρόπο να γλιτώσει το θυμό τους? Ναι, να πείσω τον Αγάπωνα να πάει στο ναό το θεσμοφορείο. Και να κάνει τι? Όχι, πες μου γιατί με φαβορίζει. Να μπει στη συνέλευση των γυναικών και να μιλήσει για χάρη. Και πώς θα γίνει αυτό? Κρυφά. Θα ντυθεί με γυναικεία παρουσία. Περίτρινη σκέψη σου. Πολύ παλιούρια και ταιριαστεί σε σένα. Μα τους θεούς, βραβείο σου πρέπει σίγουρα. Δεν σκάσου λίγο τώρα. Γιατί? Γιατί βγαίνει ο Βάθος. Και ποιος σου Αυτό το κουβαλάνε θέσεις. Και ο Πουλόπουλος λέτε. Πάει, είναι θεόστραβος. Γιατί εγώ δεν βλέπω να κουβαλά κανέναν άντρα. Εγώ βλέπω μια θεοδόμενα. Εμένα είναι έτοιμος να βαγγείλει. Βρε, σαν μονοπάτια σκουλικοφαγωμένα μου φέρετε παράσταση. Δεξιωθείτε κοπελιές στο κατακτόνιο την Ιερή Λαμπάδα και με ελεύθερη τύχη που σας γέρισε, χορέψτε, τραγουδίστε. Για ποιον από τους θεούς τραγούδι παραγγέλνεις? Λέγε! Κι εγώ θα είμαι πάντα έτοιμη να εμίσω τους Ολύμπιους. Κάτω λοιπόν, τραγουδαμούσα μου για τον καλότυχο τον Γιώργο που για να μας σώσει μας έβαλε στο μνήμα. Καλέ, μνημόνιο θέλω να πω. Δεν πειράζει, το ίδιο κάνει. Πάμε, κορίτσια. Μου
χρόνια πεινασμένα, μοιάζει στο 41, είναι κατοχή. Στους σκουπιδοτενεκέδες όλοι τώρα ψάχνουν και μαζεύουν τα σκουπίδια απ' τη λαϊκή. Να μας βαράνε τα μάτς στις πλατείες και να μας πνίγουνε στα χημικά. Και οι βουλευτές να ψηφίζουν βλακίες, να μας πουλούν στα αφεντικά. Μου ξαναρχόνται ένα-ένα τα μνημονημένα που υπογράψανε με Μέγκελ και με Σαρκοζή. Κι ο λαός που υποφέρει βόλτα να τα φέρει, δεν του αφήσανε στη τσέπη ούτε μια δραχμή. Μας θέλουν δούλους, μας πίνουν το αίμα και θα μας πάρουνε και το βρακί. Αν δεν φωνάξουμε τέλος το ψέμα και αν δεν μπούμε στη Βουλή. Πολύ γλυκό το τραγούδι. Ένα άλλο αφήγημα μελωμένο, τόσο που καθώς το άκουγα με προσοχή, κάτι μου γαργανούσε το μισήνο και κάτι μου σηκώθηκε ανάμεσα στα σχέδια. Όσο για σένα, νεαρούλη μου, όποιος και να είσαι, θέλω να σου κάνω μερικές ερωτήσεις σαν να είμαι ο μεγάλος... Ευχαριστώ, περιδανό. Ισχύρος. Να, πάρ' τα θέματα. Από το έργο Λικούρδια. Λοιπόν, από πού κατάγει γυναικότος ο άντρας, ποια είναι η πατρίδα του, κι αν είναι γηγενής, πώς πολλαπλασιάζεται από δεμένη έγκυος, ποια σχέση έχει η λύρα με το γυναικείο το φόρεμα, ταιριάζει η γραφίδα με το extension, πώς μπαίνει το μυρωδοφαγείο με το κορσέ, γιατί αυτά δεν είναι ταιριαστά. Και κάτι ακόμα, ποια σχέση έχει το σπαθί με τον καθρέφτη. Και τέλος, ποιος είσαι εσύ, παιδί μου, μεγαλώνεις σαν άντρας και αν ναι, πού είναι τα χαμά σου, πού είναι οι αρβίνες σου, πού είναι η κάπα σου, αν σαν γυναίκα πάλι, πού είναι τα βυζιά σου. Άκουσα, τι λες, γιατί μία δεν βγάζεις. Λοιπόν, από το τραγούδι που θα πεις θα σε ψυχολογήσω, μια που δεν θες εσύ να μου μιλήσεις. Γέροντα, άκουσα όλες τις κατηγόριες που σπρώχνει ο φθόνος σου. Και σε κοιτάζω ψύχρεμος, χωρίς να δείχνω τον πόνο που μου προκαλούν τα λόγια σου. Να ξέρεις πάντως πως εγώ μπορώ ανάλογα με τις σκέψεις που κάνω. Ναι, γιατί ένας ποιητής πρέπει να συντεριάζει τον εξωτερικό με τον εσώ ψυχό του κόσμου. Και για να μαθαίνεις, όταν ένας ποιητής συνθέτει ένα δράμα με γυναίκες, πρέπει το σώμα του να έχει συμμετοχή στη συμπεριφορά τους. Σαν να λέμε, πρέπει να τον έχεις μέσα σου, όταν ζητήσεις δράμα για τη φιλίδα με την πέτρα. Αν πάλι κάποιος συνθέτει ένα δράμα με άντρες, πρέπει το σώμα του ανάλογα να φέρεται. Και αν αυτό είναι κάτι που δεν το διαθέτουμε, μπορούμε κάλλιστα να το προσποιηθούμε. Εντάξει, όταν γράψεις δράμα με σατήρους μπορείς να με φωνάξεις. Θα έρχομαι από πίσω να σε βοηθώ. Με σηκωμένο το πουλί μου. Στη σύγχρονη Ελλάδα, σαν κοιτάξεις, πολλούς θα βρεις που φίλο δεν γνωρίζεις. Τι μόδιστρους, τι κομμωτές, πολιτικούς με χάρη, που ενώ δεν έχουν μόνιο, ψηφίζουν όμως φοβερούς, μας βγάζουν το τομάρι. Σωστά τα λες, Μαζιτάρ, πούλησε την πατρίδα. Δεν έμεινε άντρας στην Βουλή να αλλάξει τη σελίδα. Μα όποιος αδιάντρομα χτυπά του Έλληνα τη ζήσει, θα έρθει μια μέρα που ο λαός θα πάει να το κάνει. Μην το πεις, το έτσουρου απ' έξω περιμένει. Αυτό, τι κρίμα. Και εγώ έλεγα να γίνω πολιτικός για να μου φωνάζει ενώ όσο να Μην με ανησυχείς. Εσένα θα σε στείλω να σταματήσω αγανακτισμένο. Να σε φιλήσω σωτήρα.
ήμουν στην ηλικία του και άρχισα τις τραγωδίες μου να γράφω ανάλογα τη ζωή. Τώρα τι να σου πω για σένα, ότι το ψηλόπαιρες και εσύ πουλάκι. Μόνο άφησες με να μιλήσω. Λέγε λοιπόν. Αγάπτονα, είναι γνώρισμα των σοφών ανθρώπων να λένε με λίγα και με σωστά λόγια αυτά που με πολλά μπορεί να υποθούν. Λοιπόν, εγώ έχω χτυπηθεί από άξαφνο κακό και ήρθα σε σένα να με βοηθήσει. Λέγε, τι έπαθες? Οι γυναίκες σκέφτονται να με αφανίσουν από προσωπική επειδή τις κατηγορώ στις τραγωδίες. Και σαν σε τι μπορούμε εμείς να σ' ωφελήσουμε? Στα πάντα. Διότι αν πας σε φοβείς ανάμεσα στις γυναίκες, έτσι όπως είσαι εντυμένος στη γυναικεία και μιλήσεις για χάρη μου, θα σώσεις τη ζωή μου. Μόνο εσύ μπορεί να μιλήσεις όπως μου εσύ. Και γιατί δεν πας εσύ εκεί, επί τόπου να υπερασπιστείς τον εαυτό σου? Θα σου πω. Πρώτα εγώ είμαι ένας γέρος σας προμάλλης, με μια γενιάδα να. Ενώ εσύ γυναικωτός, όμορφωνιός, καλοξουρισμένος, τρυφερός και τέλος πάντων όπως είσαι καθένα. Ευρυπηδή! Μην ελπίζεις λοιπόν εμείς να διορθώσουμε τα δικά σου λάθη, γιατί τότε θα ήμασταν τρελές για δέσιμο. Μόνο σου πρέπει να αντιμετωπίσεις τις ευθύνες και τα προβλήματά σου. Σωστό. Δεν είναι να αντιμετωπίζουμε ότι κακό μας φέρνει το κακό μας φέρσιμο με πολιτικές, αλλά τρίκια να πληρώνουμε τα λάθη μας. Τότε και εσύ παλιά αδερφή, είσαι πολύ κολόγορος που δεν πληρώνεις για τα δικά σου λάθη. Τι σε κάνει να φοβάσαι να πας στη γυναίκα? Μα θα κινδυνεύσω χειρότερα από ότι εσύ. Και πώς θα γίνει αυτό? Μα θα νομίζουν ότι τους κλέβω την πουτανιά και τις άλλες γυναικείες συνήθειες που έχουν στο κρεβάτι. Όπα! Το πιάσαμε τον κλέφτη! Έχεις δίκιο, Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα σε εμπιτήσουν οι γυναίκες. Έχεις δίκιο. Τίποτα. Έχει δίκιο με το τι σου λέω. Λοιπόν, θα μου κάνεις αυτή την εκδούλευση. Πριτς! Δεν σφάξανε. Μην να το συζητάς. Αχ, Δία! Κλάψτε τον Ευρυπίδη! Χάθηκε για πάντα κακόμοιρο! Μη χάνεις το κουράγιο σου! Μα πώς θα τη σκαπουλάρω? Στείλε το παλιά παιδί στο να γυρίσω! Και βασίσου σε μένα να σε βοηθήσω! Ναι, αν διατίθεσαι, βγάλε το ρούχο που φοράς. Βγάλε το ρούχο που φοράς. Ναι, ναι. Τι σκοπεύεις όμως να μου κάνεις? Δεν πιστεύω να... Μη φοβάσαι, θα σου καψαλίσω μονάχα τα καμνά. Τα γαμνά μου! Μια που στο υποσχέθηκα που ποτέ να μην το είχα κάνει, κάνω ό,τι θες πάνω. Άντε βγάλε και καλό ρούχο, τελείωσε. Φέρτε μου να δω δύο μέσα τόσο. Ναι, μην κοιτάτε, είναι τροπαλή. Αγάπανα, μιας και αρνήθηκες να με βοηθήσεις. Δώσε μου τουλάχιστον το γυναικείο σου φόρεμα και τις χρυσές σου. Ορίστε, σου τα δίνω. Κάλε το κοκκινό φουστάνι. Να τα φορέσεις, κοπελιά. Πρώτα τα γυναικεία το φόρεμα, βγάλει ζώνη, πλάκα. Εντάξει.
Πάω πάτε να διώξεις έτσι τώρα. Πάντο πρωτορίκτη διάοτε παραγγελία. Φτάσεις αγώνι, κότσι. Να το δώσεις. Μου κλάρασε. Πώς σας φαίνομαι! Κοβάρια μου, πού θα βρούμε. Ορίστε τα δικά μου λυσάρες. Θα με ρίξετε. Άχρηστες, άχρηστες. Μούτζες, παιδί μου, μούτζες. Θα μου πηγαίνουνε άραγε. Δοκίμαστε τα. Είναι και ίδιο χρώμα με το κουστάνι, έτσι ωραία. Τα πήρε προτές. Και τα δεκά μου! Κοίτα μην τσακίσεις και πέσεις. Εσείς μου τσα πάρτε με μέσα. Ωραία, αυτός παρότι άντρας είναι. Πολύ μοιάζει με γυναίκα. Και πρόσεξε, σου μιλάω. Αν χρειαστεί να μιλήσει εκεί που θα πας, να σου πας τη φωνή σου με διάφορα τσακίσματα. Και ένα γυναικό παίρνει λίγο. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Άντε, εγώ φεύγω. Όχι, πριν να μου ορκιστείς. Σε τι πράγμα. Πώς θα με βοηθήσεις και εσύ αν κάποτε βρεθείς την ανάγκη σου. Ωραία, ορκίζομαι στον Ετέρα, που είναι και του δύο η κατοικία. Όχι, προτιμώ τον υποκάρι, που διαβετεύει τις αρρώστιες. Ορκίζομαι λοιπόν σε όλους τους θεούς ότι θα σε βοηθήσω, αν μπορώ. Και να το θυμάσαι αυτό, έτσι, ότι από μόνος σου ορκίστηκες και πως εγώ καθόλου δεν σε ζώρισε. Άντε πήγαινε τώρα γιατί σήμανε έναρξη στο δεσμοφορείο. Εγώ φεύγω. Πάρ' το εργαλείο και πρόσεχε στον δρόμο. Πρόσεχε που τρακάρεις στον δρόμο. Μην έχει κανένα μπλόκο, θα πάμε στο γράφο. Από εδώ τρακιώτησα, ακολούθαμε. Κοίτα πόσες λαμπάδες αναμένεσαι, κοίτα. Και πόσος κόσμος έρχεται μέσα στην καπιά. Όμως, κουκλάρες μου, δεσμοφόρες, δεχτείτε με καλοσυνάτα που άφησα το σπίτι μου και ήρθα εδώ στη συνέλευση φορώντας του τεταξόπτερνα. Και εσύ Τούλη, άφησε και το πανέρι τις προσφορές. Εγώ να κάνω θυσίες στις θεές. Αφέντρε μου πολύτιμη και αγαπημένη Δήμητρα και εσύ Περσεφόνη, πολλές προσφορές έχω να σας κάνω. Έτσι και δεν με αναγνωρίσουν. Κι αν μάλιστα της κορούλας μου τα σκέλια δεχθούν άντρα πλούσιο κυμπάρι, βλαμμένο, ανόητο και γενικά ηλίθιο, κι αν ο μικρός μου γιος βάλει ένα δράμι μυαλό, τότε να δείτε κουβανταλίκια. Όμως, πού να βρω μια θεσούλα, να κάτσω να βλέπω και να ακούω τι έχουν να πούν οι ρήτορες. Και εσύ Ραγιώτης Αλισαφανίσου, δεν επιτρέπεται στους δούλους να ακούν τέτοιους λόγους. Πήγαινε γρήγορα να χτάρεις τα κουνέλια. Δεν ξέρω να παίρνω κουνέλια. Αλλά, Μόνο να τα πνίγω. κοίτα πως Το στόμα σας βουλώστε το με ευλάβεια. Τα χέρια σε προσευχή ψώστε. Στη Δήμητρα και στην κορούλα της και στον πλούτο και στη μητέρα των ωραίων πραγμάτων τη λεβεντομάνα γη και στις χάριτες να δώσουν, να προστρέξουν η συνέλευση όμορφα να τελειώσει. Με ωφέλεια πολύ για τον Αθηναίων την πόλη και για μας τις ίδιες. Ας είμαστε χαρούμενες. Υμνήστε τον Απόλλωνα. Ιωπεάν! Ιωπεάν!
ευχές. Μια τέλεια, ας κάνουμε συνέλευση. Εμείς των Αθηναίων οι εκλεκτές γυναίκες. Προσευχή, ας υψώσουμε στους Ολυμπίους θεούς Και στον Απόλλωνα. και στον Απόλλωνα και στο Δία και στο Τρία και γενικά τώρα σε όλο το αστέρι των αθανάτων. Αν κάποιος κακό επιβουλεύεται για το λαό των γυναικών ή πάει να συνομολογήσει με εκείνο τον τρισκατάρατο τον Ευρυπίδη ή με τους Ανατολίτες, τους Τουρκόσπορους ή αν σκέφτεται να κάνει δικτατορία, να μας καθίσει στο σπέρτο κανένα χαραμοφάι πολιτικάντη. Ονόματα δεν λέμε. Ονόματα δεν λέμε. Αν πάει να μας πουλήσει στην Τρόικα και να παλουκωθεί στην εξουσία, ενώ ο λαός δεν τον θέλει και δυσβάστακτα μας βάλει βάρη, ή αν κάποιος άλλος λέει ψέματα στους πολίτες ότι τάχα υπάρχουν χρήματα και μετά με δόλο τους ξαφρίζει, και όποιος ακόμα σφετερίζεται τη θέση που κατέχει και λαδώματα ζητάει από τους πολίτες ή με δόλο νερώνει το κρασάκι του κλέβοντας κράτος και πολίτες, ευχηθείτε να πάνε χαμένοι με όλο τους το σκέτο και να παλουκωθούν στην Ακρόπολη για παραδειγματισμό. Όμως σε εσάς που τίμοι είσαστε και θύματα αυτών των αντιφάγων, οι θεοί χαρίσματα να δώσουν και να σώσουν τη χώρα από τους τυράννους. Καταραστείτε! Αρά! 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 Όμως σε εσάς τις υπόλοιπες λέω, οι θεοί να δίνουν όλα όσα επιθυμείτε. Την ευχή τη δική μας την ενώνουμε με τη δική σου. Όσοι όμως τους ιερούς πατώντας όρκους ξεγελάνε το λαό και με ψηφίσματα ή με νόμους να καταστρέψουν ζητούν τη ζωή μας. Στους ξένους τη χώρα ξεπουλάνε και στους εχθρούς το κράτος εκχωρούνε. Αυτοί θεομίσιτοι και προδότες είναι. Ναι! Και τους πρέπει εσχάτη των ποινών. Κυρία Μεγαλοδύναμε, αυτά ευλόγησέ τα. Να μας παραστέκουν οι θεοί κι ας είμαστε γυναίκες. Ακούσατε, γυναίκες, ακούσατε. Αυτή είναι η απόφαση της Βουλής των Γυναικών. Τιμόκλεια, η πρόεδρος. Η Λύσιλα κρατούσε πρακτικά. Και η Σωστράτη πρότεινε. Το πρωί της μεσιανής της μέρας των θεσμοφορίων, που έχουμε και λίγο χρόνο διαθέσιμο, συνέλευση να κάνουμε και απόφαση να πάρουμε για εκείνον το σιχαμερό τον Ευρυπίδη. Το βράσουμε στη Χύτρα 2 ώρες. Η Λύσιλα! Πού είναι αυτή? Έλα εδώ, μωρή! Έλα εδώ! Χωρίς την απόφαση της Βουλής εσύ γράφεις τη συνταγή για το λαγό? Δεν το ήθελα! Δεν το ήθελες,
πεις. Στεφάνη, στα μαλλιά σου. Σοπάστε καλέ. Α, με προσοχή πολύ και στο σώματά σας. Ακούστηκε το πρώτο βήξιμο. Όπως κάνουμε σωστή ρύθμη. Λόγια πολλά θα πει. Άντε, δεν θα μιλήσεις! Άντε, καμιά φιλοδοξία δεν με παρακίνησε μάτις δυο θέες που βγήκα να μιλήσω. Αλλά βέβαια, γυναίκες, είμαι πολύ αγανακτισμένη πολύ καιρό τώρα. Να παρακολουθώ τον Ευρυπίδη να μας ξεσένει όσα δεν βάζει ο νους μας. Ποιος? Ο Ευρυπίδης! Ο γιος της λαχανοπόνησης! Και να ακούμε από το στόμα του λόγια πολλά, λογής κακά και κατηγόρικες. Γιατί δεν υπάρχει άσχημο και αισχρό που να μην μας το αποδίδει. Και που δεν μας έχει συκοφαντήσει. Στην Ευρώπη, στην Αμερική, όπου υπάρχουν έστω και λίγοι θεατές και χωρί και τραγωδί, μας λέω σήμερα σωρό βρισκές. Πουτάνες, ρουφιάνες, αντροχωρίστρες, νεκρούδες, προδότριες, φλίαρες, ξεδιάντροπες. Που τίποτα σωστό λέει δεν έχουμε. Του ανδρικού φίλου η συμφορά. Τόσο που όταν γυρνούν οι άνδρες μας από το θέατρο, μας τραβοκοιτάζουν και ψάχνουν κάτω από τα κρεβάτια και μέσα στις τουλάχες και μας βρουν κανένα γκόμενο. Τίποτα πια δεν μπορούμε να κάνουμε όπως και πρώτα. Τόσο πολύ μας έχει συκοφαντήσει που έτσι κι ένας άντρας δει μια γυναίκα να πλέκει ένα στεφάνι, δίνει την εντύπωση πως είναι ερωτευμένη. Και αν σπάσει κάποια πιάτα την ώρα που κάνει τις δουλειές του σπίτι, ρωτάει ο άντρας της. Για ποιον μόλις τα αυτά πιάτα! Καλά κατάλαβα εγώ ότι έβαλε στο μάτι εκείνο τον Κορίνθιο. Ανεβάζει η πυρετό κανένα κοριτσόπουλο, αμέσως ο αδελφός του βγάζει το συμπέρασμα. Για εκείνο τον Τζόλιανο πιτσιρικά κοκκίνησαν τα μάγουλα σου. Τόσο πολύ μας έχει συκοφαντήσει ακόμα και στην Τράγια. Ούτε κι αυτοί πια δεν το πιστεύουν. Με εκείνη τη φράση του ότι οι Αθηναίοι είναι διεφθαρμένοι, κλέφτες και τεμπέληδες. Είπε. Και ύστερα, εξαιτίας του, εκτινάχτηκαν τα σπρέν που μας βάλασε επιτήρηση. Παλιότερα μπορούσαμε να τα κουτσοβολέψουμε με κανένα δανειάκι. Ενώ τώρα, αυτός ο σπιτόβουλος ο Ευρυπίδης τους έμαθε καλά να κλειδώνουν τις τράπεζες και φράγκο να μην δίνει. Για τούτο, προτείνω γυναίκες να του ετοιμάσουμε κάποια καταστροφή μεγάλη. Θα λέγε, να το φαρμακοποιήσουμε. Να το αναφανίσουμε με κάποια άλλη. Εγώ αυτά έχω να πω και τα υπόλοιπα θα τα θέσω χαρτάστηκα μου. Δεν άκουσα γυναίκα πιο περίτεκνη και ούτε να τα λέει έτσι από τα δόντια της. Γιατί όσα είπανε σας ψάχνει. Όλα τα ξεψάχνησε. Όλα δηλαδή και σε σειρά τα έβαλε. Και βρήκε λογιό με γεωμετρίες και επιχειρήματα καλά ακριβολογικά. Θα δείξω κι εγώ στο βήμα. Εγώ ήμουν εκεί. Να πω δύο λόγια. Σταράτα και απλά. Γιατί τα υπόλοιπα τα είπε η προλαλήσασα. Ο άντρας μου. Ο άντρας μου λοιπόν έχασε τη ζωή του σε πόλεμο στην Κύπρο, αφήνοντάς με
Και μόλις τελείωσα. Ακόμα πιο κοφτέρι από την προηγούμενη. Γιατί ό,τι είπε δεν ήταν αστόχαστο, αλλά με περίτεχνο τρόπο υπομένο. Όλες εμάς μας έπεισε. Την πορεία του αξίζει για αυτή την αποπορία. Γυναίκες! Το να είστε τόσο πολύ θυμωμένες με τον ευρυθή, όταν ακούτε τόσες συζητήσεις κατηγορίες και να λυσάτε και να ξεβυσάτε εναντίον του, δεν είναι παράξενο, γιατί και εγώ σαν βυζιά μου στον κύριο, πολύ τώρα θα πω, ο ισχυρός. Τώρα που είμαστε όλες εδώ μαζεμένες και τίποτα δεν πρόκειται να διαρρέσει προς τα έξω, πρέπει να εξηγηθούμε αναμετάσεις μας. Γιατί όλες καλά γνωρίζουμε ότι όσα κουσούρια μας καταμάτυρα, τα διαθέτουμε και με το παραπάνω. Κι όμως αγανακτούμε και μανιάζουμε με εκείνο που ούτε τα μισά από όσα κάνουμε και η αναρρύθμια δεν είναι τα κέρδη. Εγώ για παράδειγμα, εγώ, για να μην πιάσω στον καμιά από εσάς, εγώ ξέρω για τον εαυτό μου ότι έχω κάνει πολλά ξέκολα. Το πιο φοβερό είναι, ακούστε, το πιο φοβερό είναι που ενώ ήμουν νύχτη 3 ημερών και ο άντρας μου κοιμόταν στο πλάι μου, εγώ είχα το κόμενο έξω από την πόρτα. Ποιο! Αυτόν που με ξεπαρτένεψε όταν ήμουν 10 χρονών, Και όταν τον άκουσα κορίτσια να γρατζουνάει την πόρτα, πήγα να βγω κρυφά. Και τότε ο άντρας μου με ρωτάει. Λόγω το βάλεις κομμόνα μου. Ρωτάει ο άντρας μου καλέ. Και εγώ τι του απάντησα. Ότι έχω ανακατοσούρα και πόνο στην κοιλιά και πάω στον απόβατο. Πήγαινε λοιπόν περιστερά. Λέει ο Αγαθιάννης. Κι ύστερα εκείνος πήγε να κάνει κρύο ντους γιατί είχε σιγομάρες. Και εγώ βρέθηκα να τουρλώνω με σχημένη κρατώντας την άμβλη στον δρόμο του Αφόλωνα. Ναι, αυτά που έκανε ως τώρα. Δεν τα βγάλεις στη χώρα, δεν πήρεις, ούτε όταν κλέβαμε κρυφά το στάρι από το κράτος και φόρο δεν πληρώναμε, ούτε για τα λαδώματα και τις άλλες πουτανιές που γινόταν στο δημόσιο δεν είπε. Παράξενο! Ποιο? Εντύπωση μου κάνει που βρέθηκε το πλάσμα. Ποια μπορεί να κάνει μια τέτοια γυναίκα απόκοτη? Μα είναι δυνατόν να μιλάει τόσο φανερά και αδιάντροπα ανάμεσά μας! Ποτέ δεν θα το φανταζόμουν να έχει τέτοια τόλμη! Μα από την άλλη, όλα μπορούν να συμβούν! Μια παροιμία λέει ο ρήτορας πρέπει να προσέχει κάτω από τις πέτρες που κάνει τον παγκόσμιο. Ωστόσο, τίποτα από τη φύση του δεν είναι τόσο αδιάντροπο όσο οι γυναίκες. Εκτός που είναι γυναίκα. Στις γυναίκες δεν έχετε τράβει καλό! Οι μάντες σας έχουν κάνει! Κάθεστε και ακούτε τούτη τη χαμένη! Να μας βρεις έτσι ξεδιάντροπα. Κι αν είναι γυναίκα, πάει καλά. Αν όχι, εμείς μαζί με τις δούλες παίρνοντας τάχτη, θα τους ρωμανίσουμε ένα σχέδιο. Να μάθει τούτη η γυναίκα, να μην κακολογεί το γυναικείο το φίλο. Όχι τα σκαλιά μου γυναίκα! Αν έχουμε δημοκρατία και ελευθερία του λόγου, Ναι. εγώ είπα τη γνώμη μου για τον Ευρυπίδη. Δεν είναι λόγος αυτός να φύγω μαθημένη. Δεν είναι λες! Μονάχα εσύ για την αποκοτιά να μιλήσεις έτσι για έναν άντρα που έχει κάνει τόσα κακά για μας, γράφοντας φοβερές ιστορίες για πονηρές κυρίες, για φέδες, για μελανίπες. Για πάρα τις τίμιες γυναίκες που δουλεύουμε για ένα ξεροκόμματο. Δεν είναι γι' αυτό βρε κορίτσια. Είναι για την Πινελόπη. Δεν βρίσκεις τη ημερομηνία. Και μαντοδία δεν είπα ακόμα όσα ξέρω. Δεν είναι να ακούσετε κι άλλα περισσότερα. Τι άλλο να πεις μετά από όσα ξέρασες? Μα την πίστη μου δεν έχω πει το ένα χιλιοστό. Για παράδειγμα, δεν είπα ότι ρουφάμε το κρασί από τη βαρέλα με το καλάμι. Άντε κλείς το στόμα σου! Αν το άλλο που μια κυρά ξεπάστρεψε τον άντρα της με το τσεκούρι. Το είπα! Δεν το είπα! Ή κάποια άλλη που το τρένανε εδώ εσύ το φουκαρά με μάγια είπα. Ή μια άλλη επίσης τον έπληξε στο λιτρό μια μέρα.
σου γέννησε αγοράκι, εσύ της το πήρες και της έδωσες το δικό σου το κοριτσάκι. Ποιο θες, αν δεν βγάλεις το σκασμό, θα σου κάνω το μαλλίτρι κατρέκα! Έλα! Ήρθε! Κάτω το παραφόρμα! Έλα, μόλις σε περιμένω! Το φασέλι που έφαγες θα το ξελιάσει από κάτι! Σταματήστε! Μια γυναίκα έρχεται τρέχοντας προς τα δω. Καθίστε λίγο ήρεμα να ακούσουμε τι έχει να μας πει. Αγαπημένες μου γυναίκες! Αγαπημένες μου γυναίκες! Συνοδοιπόρησες τις νόμες και είσαμε σήμερα. Το πόσο σας αγαπώ το δείχνουνε τα ρόδαλά μου μάγουλος. Γιατί είναι σαν! Τα παδιά! Κουκλά, εσείς, και σας μου. Έρχομαι σε εσάς γιατί στην αγορά ακούστηκε κάτι που πρέπει να το μάθετε. Από στόμα σε στόμα σέρνεται ένα πολύ μεγάλο και τρομερό πράγμα, καλέ. Το νου σας, κορίτσια, μην τύχει και σας βρει από πίσω. Και δεν συμφοράω. Τι είναι λοιπόν κοπέλα μου. Άκουσα ότι ο ακατανόμαστος έχει στείλει κατάσκοπο ανάμεσά σας. Κατάσκοπο! Είναι κατάσκοπο. Τώρα πουρό είναι, τεκνό είναι, δεν γνωρίζω. Πάντως μια φορά συγγενής του είναι σίγουρα. Και για ποιο λόγο τον έστειλε. Για να μαθαίνει από πρώτο χέρι τι σκοπεύετε να του κάνετε, καλέ. Καλά, καλά, βρε κορίτσια. Και πώς είναι δυνατόν να υπάρχει άντρας ανάμεσά μας και εγώ να μην τον έχω μυριστεί. Θα βρω, γιατί να γίνει. Του έκανε καλά ο Ευρυπίδης, καλέ. Έχεις δώσει ωραίο κολαράκι. Κορίτσια μου, μπορεί να του τα έκοψε κιόλας. Πάντως μια φορά φουστάνια του φόρεσε σίγουρα. Καλέ κορίτσια, τι κάνετε και ακούτε. Ποιος άντρας είναι τόσο ηλίθιος να καθίσει να τα κόψουμε. Άπαπα, ούτε να το φανταστώ εγώ, δεν μπορώ. Σκάσε μωρή τσαλαφή. Τι δηλαδή, θα ερχόμουν εγώ εδώ χωρίς να το διασταυρώσω το πράγμα πρώτα. Κακά πατάτα μας έφερες. Γυναίκες, δεν πρέπει να καθόμαστε. Πρέπει να ψάξουμε να βρούμε αυτόν τον βρωμερό κατάσκοπο που χώθηκε ανάμεσα στα σκέλια μας. Ναι, να ψάξουμε. Ψάξε και εσύ μαζί μας και να έχεις την ευγνωμοσύνη. Ναι, θα σας ψάξω. Κορίτσια, μπείτε στη σειρά να σας ψάξω. Στη σειρά, κορίτσια, να σας ψάξω. Λυσάρες, στη σειρά, να σας ψάξω όλες. Και όταν λέμε όλες, εννοούμε όλες. Πού? Α, δεν παμπλό. Πλό! Του, είπε μπλό. Πλό! Σκητό. Κορινθιακή χθες την έβαλα. Α, δεν παμπλό, είπε μπλό. Πλip, μπλό. Έλασε. Και πες μου γρήγορα, ποια είσαι εσύ. Καλά τώρα, εμένα ρωτάς ποια είμαι. Με εσένα. Είμαι η γυναίκα του Κλεόνιμου, ναι. Του Κλεόμουνου. Κλεόνιμου. Α, νημού, είπατε. Εσείς κορίτσια την ξέρετε. Εγώ ξέρω το Κλεόνιμο. Ποιο? Αυτή εκεί με το τσούρδικο την ξέρετε καλά. Είναι η παραμάνα μου, Ματωδία. Α, είναι η παραμάνα. Εσύ ποια είσαι? Εγώ Ναι, τι κάνεις εκεί κάτω? παίρνω βαθιές ανάσες. Τώρα έλα έξω να σε ψάξω. Πριν δεν πάω καλύτερα για κατούρι. Καλά, καλά. Κατούρα στην πίσω και έλα να σε ψάξω. Να σου πω, να την περιμένεις Ναι. και να την ψάξεις πολύ καλά. Γιατί? Γιατί από όλες μόνο αυτή δεν ξέρουμε. Σοβαρομιλείς! Σοβαρομιλεί! Λοιπόν, θα την ψάξω από πάνω μέχρι κάτω, από κάτω μέχρι πάνω, θα νομίζει αυτή ότι θα γλιτώσει το ψάξιμο, είναι πολύ γερασμένη. Που δεν είναι. Πάμε να την ψάξω. Εσύ που κατουράς με ακούς, Ω ναι! αργείς με το κατούριμα. Όχι δυστυχή! Έβαλα πολλά κάρδαμα και δεν μου βγαίνουν τα ψάρια. Αχ, και πόσο δεν με νοιάζουν τα κάρδαμα, πόσο δεν με νοιάζουν.
Καλά! Έξω, είπα να πολύ ξαλαφή, θα μου πεις δεν φτιάχνουμε τη θέση σαν τσισάκια. Και πες μου γρήγορα. Ποιος είναι ο άντρας? Για τον άντρα μου ρωτάς? Ναι. Σπουδαίος άνθρωπος. Ναι, αλλά ποιος είναι? Ποιος είναι ο άντρας μου? Τι λέμε το σίγουρο? Ξέρεις εκείνο το ψηλό με τα μεγάλα δίδια? Το μπουμπουκό. Καλέ όχι. Θυμάσαι που τον έπαιρνες και σου σπάγε Αμύγδαλα. καρύδια. Εκείνο ποιος? Καλέ, άκου τι ρωτάει. Άκου τι ρωτάει. Εκείνος. Είναι εκείνος που μαζί με εκείνον και τον γιο του εκείνου, ναι, κοίμησε. Θα τραβήξω τις κοτσίδες. Γιατί? Κουφά μου φαίνεται πως λέει αυτή. Σίγουρα, γλυκιά μου. Αγάπη μου γλυκιά. Έχεις ξανά σταθμοφόρια? Ναι, κάθε χρόνο. Και ποια μένει μαζί σου στη σκηνή? Ποια μένει? Ναι. Δεν μας και μένει. Oh yes. Μένει η κολλητή. Άρα στην άκρη θα εξετάσω εγώ τούτη τη γυναίκα. Θα τη ρωτήσω κορίτσια να μας πει για τις περσινές ερωτίες. Για πες μας λοιπόν κοπελιά, ποια ήταν η πρώτη ερωτία στην περσινή γιορτή? Η πρώτη. Δεν έχουμε άλλη ερώτηση. Η πρώτη, έτσι έχω ξεκαθαρίσει. Ξέρεις να μας πεις. Κάτσε να σκεφτόνται. Ποια ήταν η πρώτη λοιπόν, ποια ήταν η πρώτη. Α, το θυμήθηκα. Πίνα. Καλά. Και δεύτερο τι κάναμε? Δεύτερο. Α, πίναμε στην υγειά μας. Αυτά τα έχεις ακούσει από κάποιον άλλο? Όχι, τότε πες μας. Τρίτο, τι κάναμε? Άλλη ξένιλα. Ξένιλα. Ναι, ξένιλα. Ζήτησε μία πάπια. Πάπια. Μια πάπια, μα ποια πάπια? Ποια πάπια? Μια πάπια με παπιά. Να τη πάει. Όχι, να την κατουρίσει. Α, μπούρδες μας λες. Χριστένη. Έλα εδώ. Αυτός εδώ είναι άντρας. Να τον ψάξεις καλά. Να κάνω τι? Να τον πείσεις, γλυκιά μου. Να δούμε γιατί μας μιλάει παιδί. Καλέ δεν τρέπεστε. Δεν είναι ένα παιδί με 9 μάνες. Τι είναι εξευτελισμένη, δηλαδή τι έκανες? Από τη μία έβγαινες και στην άλλη σαν άμπαινες. Γι' αυτό με ρωτήσαμε κι εμείς. Πολύ πρατσωμένη μου φαίνεσαι για να συμμετέχω. Κάτσε να φέρω. Ήρθε καλά. Γυναίκες, δυο πορτοκάλια. Και κοστίνος μάρμαρο. Είναι γι' αυτό. Είναι γιατί τα σύψα. Δεν γυρίσα ποτέ. Ναι, και πρέπει να στην αμάνε. Τι μάνες, παιδιά είχα. Όχι για κάνεις. Για στάσα, πάνω τώρα να δούμε. Τι σε... Να δούμε τι σέρνεις ανάμεσα στα πόδια σου. Τι έγινε μωρό μου? Ισμός είναι ο κόλος σου. Δώσ' πίσω σέρνεις το προνόμιό σου πιο πολύ από την κορύφη τα καράβια τους. Να το ξεφύλα. Για κάνει το ερευνή μας έτσι με λέξα μάξης. Όχι, τι πλεξίματα έχω μπλέξει ο κόλλος. Γυναίκες! Φυλάξτε τον καλά! Να μην σας ξεφύγει! Εγώ θα πάω να τα ομολογήσω όλα στους Πριτάνης! Θα πάρουν και τα πιστήρια! Ύστερα από τέτοιο συμβάν, δεν πρέπει να καθόμαστε. Πρέπει να ανάψουμε λαμπάδες, να σφίξουμε τα ζωνάρια και αφού ξεκινωθούμε, να ψάξουμε μήπως υπάρχει κι άλλο αρσενικό που κυκλοφορεί μέσα στα φουστάνια μας. Να εξαπολυθούμε σε ολόκληρη την πλήκα και να εξετάσουμε σκηνές και περάσματα. Πάμε λοιπόν, τράγια τα άλλα και με προσοχή μεγάλη να ψάξουμε παντού. Μόνο που πρέπει να βιαστούμε. Δεν είναι καιρός να το μπορεί κανείς. Η φιάμολο βγαίνει τα 14. Κορίτσια, μην ανησυχείτε, εγώ θα τον εφυλάω.
ετοιμάσου να βγάλεις τις πάνες σου και να γίνεις το συντός στα κάρκουνα. Κι αν σε ρωτήσουν ποιος έκανε τον ΕΡ, να δίνεις τη μαμά σου. Η πιο σκληρή από όλες τις μανάδες. Όπα! Τι έχουμε εδώ? Το κρεμμένο αγοράκι έγινε ασκή γεμάτο με κρασί. Με κρούδες γυναίκες! Μέχρι και το ασκή βαφτίζεται παιδί για να έχετε να πίνετε. Μωρέ καλά λένε πως αν δεν υπήρχαν οι γυναίκες οι ταβερνιάριδες θα γινόντουσαν οι φάντρες. Ένα μανία σαν για σε ταξί. Μανία είναι το όνομά μου. Τι μανία! Λέω, τι μανία σας έχει πιάσει να θέλετε να με κάψετε. Ας είναι. Δεν μου λες εσύ. Σε σένα μιλάω, θέλω να το λέω. Σε σένα θέλω να το λέω. Εγώ. Ένα γέρο, εσύ. Δεν μου λες. Επιμένεις ότι εσύ το κάνεις αυτό εδώ. Εγώ! 12 μήνες το κουβαλούσα στην κοιλιά μου! Ναι, εσύ η ίδια. Ναι, μα τη δίνει! Και πόσα λίτρα λες να είναι? Τι έκανες κάρτα μου! Έγριζες το μωρό μου! Το μωρουδάκι μου! Μωρουδάκι! Μωρουδάκι! Το σοδά! Μικρούλι, μικρουλάκι! Πού ξέρεις εσύ από μικρουλάκι? Και πόσο χρόνο λες να είναι? 3-4 χρόνων ορίμανσης. Πόσα ανθεστήρια μετράει? Αμπά, όχι πολλά. Πόσος καιρός πάει αυτός? Σύμφωνα. Μα δώστε μου! Δικό μου είναι! Να, έχω και τα ποδαράκια! Όλα να πάνε από το πλώμα. Τότε θα σε κάψουν, Κάψτε με όσο κάνετε. Μα τούτο εδώ, εγώ θα το σφάξω. Όχι, μη! Σε παρακαλώ! Να έχω τι θέλεις, κάνε σε μένα! Αλλά όχι σε αυτό! Μα την πίστη μου σε πολύ τρυφερή μητέρα. Μα τούτο εδώ, το σφάξιμο δεν το γλιτώνει. Μανία είναι το όνομά μου. Να μαζέψω το αίμα που θα κοιτεί αυτό το παιδί μου! Στο επιτρέπω να το βάλεις από κάτω κάτω. Όπου κακός να πλάς να σέρνεις! Άνθρωπες οι χαμερέκια τις όχλητες! Αυτό το άδειο ασκή να σπάει στην ιέρια. Τι κάνεις εκεί! Το δίνω στην ιέρια. Μη συγχυσμένη, Μίκα! Μίκα που είναι το όνομά της. Κάποτε του πήρανε την παρδενιά σου! Τώρα του παίρνουν και το παιδί σου! Τώρα πέστε με. Ποιος τρόπος υπάρχει για να γλιτώσω? Τι να σκαρπιστώ, τι να σκεφτώ? Ποιο να βρω να στείλω αγγελιαβό? Για αυτούς που έχει μπλέξει τις περιπέτειες δεν είναι εδώ. Και ούτε φέρετε να έρθει. Λοιπόν, υπάρχει ένας τρόπος με την τραγωδία του Παλαμίδη. Όπως εκείνος θα χαράξω γράμματα πάνω σε άβακες και θα τα ρίξω στη θάλασσα. Αυτό θα κάνω. Τώρα εμείς πιο κοντά σας θα βρεθούμε θεατές. Της γυναίκας στο εγκόμιο να πούμε. Αρχίζουν πολύ να μας βρίζουν. Φρικτά για το φίλο μας λόγια να λένε. Ότι τάχα του κόσμου αυτού οι συμφορές από εμάς τις γυναίκες πηγάζουν. Στεναχώριες και γκρίνιες, καυγάδες, ζημιές, σπαραγμοί αδερφικοί και πολέμοι. Είναι, λένε, η γυναίκα πανούκλα. Καλά. Γιατί μας παντρεύεστε τότε και δεν μένετε μήτε να σκύβουμε καν προς τον δρόμο και πάντα κλεισμένες μας κρατάτε στο σπίτι? Γιατί ένα κακό το φυλάτε με τόση αυτά? Μα κι αν κάποτε βγει η γυναικούλα και δεν τη βρείτε γυρνώντας στο σπίτι, τρέλα τότε σας πιάνει. Δεις τον Θεό να δοξάστε που έφυγε τέλος η πανούκλα και πάει κάπου αλλού. Στεναχώρια μεγάλη σας πιάνει. Σε μια σφίγγη στο σπίτι γλεντούμε και
κουρασμένες, παίρνουμε την νίκη. Τότε οι άντρες στο στρώμα τριγύρω πάνε σαν τρελοί, την πανούκλα ζητώντας. Σκύβει μια από το παράθυρο. Λοιπόν, όποιος περνά, την πανούκλα ποθεί να κοιτάξει. Και αν αυτή η αποτροπή τραβηχτεί, φλογερός το τανάβει καημός μες στα στήθια του διαβάτη και πάρει εκεί να τη δει. Ολοφάνερο είναι ότι από τους άντρες στεκόμαστε πάντα πολύ πιο ψηλά. Και αν απόδειξη θέλετε, ορίστε. Σας προτείνω να γίνει μια απλή δοκιμή. Ποιοι νικιούνται από τους άλλους? Οι άντρες λέμε εμείς. Και απαντάτε οι γυναίκες. Εμπρός, ας το δούμε. Στα ονόματα δίκριτα γυναίκια, αν τα τρίκια βαλθούν στη γραμμή, θα φανεί ποιος κερδίζει η νίκη. Ο καλήμαχος είναι στη μάχη καλός. Έτσι το όνομα δείχνει. Μα πείτε μου, θα μπορέσει ποτέ να τα πάρει με μια στρατονίκη, με μια αριστομάχη? Όσοι δουν το πολύτορο, ελπίζουν πολλά από όσα λάβουν τώρα από αυτόν. Μα κι αν είναι πολύτορος, πάλι μπορεί να σας δώσει όσα είπαν τώρα. Για να βγεις βουλευτής, για να μπεις στη Βουλή, πρέπει να έχεις Βουλή, να έχεις γνώση. Βγάλτε εσείς το Κλεόβουλο, αλλά πιο ψηλά θα σταθεί πάντα μια Αριστοβούλη. Λοιπόν, απ' τους άντρες καπιόμαστε εμείς πως ανώτερες είμαστε σε όλα. Δεν ακούστηκε ως τώρα νομίζω καμιά να έχει κλέψει το χρήμα του κράτους και μετά στην Ακρόπολη αυτή η κορδωτή να ανεβαίνει μαμάξι. Λίγο στάρι από τον άντρα της κλέβει και ευτής ανοιχτώσει το αντίτιμο δίνει. Άντρες όμως, πολλούς θα σας δείξουμε εμείς που έτσι φέρονται. Και όχι μόνο κλέβουν το κράτος, αλλά πολύ χειρότερα από αυτό κάνουν. Είναι παλιάτσι, οσφιοκάνες, βασίλων, δουλοπρεπείς, λιδιάριδες, κλάνουν και βρωμανοποδαρίες. Δυο στεγαθά που με κόπο οι γονείς μας τα αφήσαν, εκείνοι τα σκορπούν, ενώ εμείς τα φιλάμε πιστά. Άδειασαν όλα τα δημόσια ταμεία. Όλους τους ασφαλιστικούς οργανισμούς. Ο Ασκληπιός και ο Ιπποκράτης δεν έχουν ούτε ασπιρίνες να δώσουν στους ασθενείς τους και τους υπνοτίζουν για να ξεχνούνται. Δεν φτάνουν αυτά που έφαγαν όλοι μαζί, δανείστηκαν και άλλα. Το τι φαγοπότη έπεσε δεν λέγεται. Οι αθεόφοβοι αγόρασαν από τους ξένους τυρί στη διπλάσια τιμή και μάλιστα από τη μια μεριά ήταν ελαττωματικές και γέρνανε. Διοργάνωσαν Ολυμπιακούς αγώνες με δανεικά και με το χρέος που έβαλαν θα μπορούσαν να ζήσουν το κράτος για 3 ολόκληρα χρόνια. Βρήκε και την ευκαιρία το τσακάλι ο Ερμής και ανέλαβε τις επικοινωνίες. Κοίτα της τι έγινε με την Ερμήμες. Έτσι ονόμασε την εταιρεία του, που αιώνες αργότερα μετονομάστηκε σε Siemens. Συμβάσεις επί συμβάσεων, πακτολός χρημάτων. Και τώρα έρχονται και υπογράφουν μνημόνια και μας εκβιάζουν οι ξένοι. Και εμείς αντί να τους πούμε ους φραγκοπίχτεν, σκύβουμε και τους παραχωρούμε την εθνική μας κυριαρχία. Δηλαδή τον κόλο μας. Τόσοι πόλεμοι εναντίον των Περσών και τόσοι νεκροί για να φέρουμε πίσω τους βαρβάρα. Αυτές τις μαλακίες κάνουν οι άντρες. Και δυστυχώς ακολουθούν και πολλές από εμάς τις γυναίκες. Είναι καιρός ο λαός να υψώσει τη φωνή του στους κλέφτες και στους δανειστές. Πού τα βρήκατε εσείς κυρία αυτά που μας δανείσατε? Και αφού πήρατε τους τόκους και τα δανεικά 10 φορές, γιατί ζητάτε κι άλλα? Πάρτε από εδώ όλο το σκυλολόι σας να μην σας γαμίσει. Κρατάστε στα τσακίδια. Και να μην ξεχάσετε να πάρετε μαζί σας και τη βολή των γερών. Δεν μας χρειάζονται πια. Μπορούμε και μόνες μας να κυβερνήσουμε το κράτος. Με σύνεση και τιμιότητα. Όπως αξίζει σε όλους μας. Ανακοίνωση. Παρακαλείται ο κάτοχος του αυτοκινήτου με αριθμό κυκλοφορίας Y-Β-Χ, Χ-Ι-Κ λάμδα, λάμδα Κ μη, όμικρον, λάμδα μη, 42, 96 προσλήξη, 357, 44, 090,
και ποτέ την πινακίδα του. Αντιθόρησε εκτός δεξιά και αριστερά μας και φανεί. Μα θα βρει κίνηση το θα τρέπεται όμως, γιατί είναι σαν γραμμάρα που έγραψε την τραγωδία του Παλαμίδη. Μα ποια τραγωδία του όμως θα χρησιμοποιήσω να φιλοκοιμηθεί και να μην. Τι να σκεφτώ. Λοιπόν, θα θυμηθώ το καινούργιο του έργο την Ελένη. Βέβαια, μια φορά ημένος ηλικία είμαι έτσι. Ωραία. Τι ετοιμάζεις? Γιατί να μην σου βγει ξυνή, Ελένη, αν δεν καθίσεις φρόνημα μέχρι να φανεί κάποιος από τους κυβερνήτες. Αυτές εδώ είναι του Νείλου οι ομορφοπάρθενες ροές του ποταμού που στη θέση της ουρανόπευτης βροχής της Αιγύπτου το κάτασπρο το κάμπο και το μελαχρινόχρωμο λαό της βρέχει. Είσαι πολύος άνθρωπος, μάτιφος χωράει κάτι. Πατρίδα μου είναι υπόλοιπος Μοξάκου στη Σπάρτη και πατέρας μου ο Τινάρε. Ποιος την άρεος ερχαμένε, εσένα πατέρα σου είναι ο μοχτερός φρυνόντας. Ελένη με βαφτίσανε! Γίνοντες γυναίκες θέλει, μα για την πρώτη που υποδίδηκες εδώ, πολύ πικρά θα μετανιώσεις. Για χάρη μου, πολλές ψυχές χαθήκαν κοντά στους κάμμων μου το νερό. Εσύ δεν ήταν να χαθείς. Κι εγώ είμαι ακόμα εδώ, ενώ ο δόλιος ο άντρας μου Μενέλαος δεν φαίνεται να έρχεται. Γιατί λοιπόν να ζω πια? Γιατί ούτε τα κοράκια μου δεν δεσορεύονται. Μα να, σαν κάτι να έρχεται και να μου ζεσταίνει την καρδιά. Λία! Μη με ξεγελάσεις στην ελπίδα που μου έρχεται. Ποιος είναι ο άρχοντας σε τούτα τα παλάτια για να καλωσορίσει καλαμοτσακισμένους και θαλασσοπόρους ξένους? Είσαι στα παλάτια του Πρωτέα. Μην το πιστεύεις σου κανένα ανθρωπάκο, σου λέει ψέματα. Ο Πρωτέας πέθανε πριν 10 χρόνια τώρα. Και πώς τη λένε τη χώρα που άραξε το καράβι μας? Αίγυπτο! Το καράβι που με έριξε το κύμα. Μην τον ακούς, σου λέει μαλακίες. Είσαι στο ναό του πλασμοφορείου. Ο Πρωτέας είναι μέσα ή έχει πάει πόρτα? Άξενε! Εσένα μπορείς να πιάσει θάλασσα. Αφού σου λέω, ο Πρωτέας πέθανε και εσύ εκεί είναι μέσα. Γιατί πάει πόρτα. Πάλι μόνο θα τσίτωσε ο δόνιος. Και πού τον έχετε δαμένο? Καθόμαστε πάνω στο κύμα. Ρέπεσαι τον βωμό να ονοματίσεις μνήμα. Γιατί κάθεσαι πάνω στο δωμό έτσι μισόγυμνη ομορφούλα? Με αναγκάζουν να παντρευτώ το γιο του Πρωτέα. Γιατί πας να ξεγελάσεις ξανά? Αυτό το μούτρο που βλέπεις ξένο μου ανέβηκε κρυφά πάνω στο λόφο. Μόνο και μόνο για να πάρει τις γυναίκες τα ψαφικά τους. Μόνο δεν πάρω στους κατεβασικές. Ποια είναι ωραία μου η γυναίκα αυτή που σε κακολογεί? Αυτή, αυτή είναι η κόρη του Πρωτέα. Θεονόμη. Όμα την πίστη μου! Είμαι η Αντιθρένα, κρίτηρα το όνομά μου και από το κακητόκατα. Όσο κι αν θέλεσαι πάτατος. Μόνο δεν πάνε να πεις όσο θέλεις. Εγώ τον αδελφό σου δεν τον παντρεύομαι, δεν τον παντρεύομαι. Ναι, προτείνοντας το
Καπένου, τον Αντρούλου, τον Τζουτζούκο, και σκεφτεία. Τι είναι αυτό παππού, όμορφιά μου. Γύρνα να δω τα φεκοβόλα μάτια σου. Ω, Παπαδέκολο, λίγο τρέχομαι. Έχω ένα σπυράκι. Ω, μάτια μου, τι είναι αυτό που βλέπω. Τι, έχω και πιθαράκι. Έχεις ωραίο κολαράκι. Κάισε εσύ γυναίκα. Πριν που θα σου πω, εσύ να πεις ποιος είσαι. Είσαι Ελληνίδα ή κάποια από τούτον εδώ τον τόπο. Είμαι Ελληνίδα, το καφιέμαι, ξέρω την καταγωγή μου. Εσύ να πεις ποιος είσαι. Ωραία εσύ, πολύ μοιάζεις. Της όμορφης, της Ελένης. Πού σου μωρίτιες. Εσύ, σαν το Μενέλα μου φέρνεις, αν κρίνω, πάω από χώρα. Απ' τα που τα σχόλια. Αμαρτία μου, το γνώρισες τον τριδυστυχισμένο άντρα σου. Ω, εσύ, που είχες τυχαία από τους ανθρώπους. Τι μεγαλώνεις η μέρα σου. Πιάσε με άντρα μου, πιάσε με να μην υποτιμήσω. Πάρε με στην περίπτωσιά σου, δώσε μου τα χείλη σου. Πάρε μου. Σβάρτος Θεός! Θα του ανοίξω το κεφάλι με την αμπόνα μου όποιο τολμήσει να σε πάρει από εδώ. Τόλμας να με βοδίσεις να πάρω την όμορφη και θρηλυκή της Δανίδα. Τον μάιλε που στην άκρη. Ο πονηρός μου φαίνεσαι και εσύ με τους οτολευτείς. Τώρα σας κατάλαβα. Σκόπιμα Αιγυπτιογυροφαίνεται. Μα για ό,τι κι αν έκανε αυτό το μούτρο θα τιμωρηθεί. Μα να, έρχεται κυβερνήτη με το τοξότη του. Τώρα θα δεις. Ξέρετε πάντα, ξέρετε. Τώρα την κάναμε λεφτά πήρε. Και εγώ τι θα κάνω, τα θα σου δω. Εσύ θα κάτσεις εδώ φρόνιμος. Εγώ ποτέ δεν θα σε καταλήξω. Αν δεν στερέψουν ιδέες μου κι αν έχω τα λογικά μου. Κάρα, σκατά τσάπα το καραγκιόζηλίκι. Γεια εσύ τι! Τούτος εδώ είναι ο πονηρός ο άνθρωπος που έλεγε ο Πιστένης. Ναι, αυτό το μούτρο είναι. Εσύ, πίσω. Γιατί χαμηλώνεις το βλέμμα σου. Σωτή, πάρ' τον, δέσε τον στο πάσαλο και φύλατε καλά. Μην αφήνεις κανένα να τον πλησιάσει. Και αν κανείς τολμήσει να πάει να τον ελευθερώσει, χτυπά κερά. Σωστά τα λες, γιατί πριν από λίγο ένα μούτρο πήγε να τον πάρει μέσα στα χέρια μου. Άκουγα κυβερνήτη, άκουσα δεξί σου χέρι, πού είναι, έλα πιο δέστο. Που είναι έτοιμο να πάρει κάθε είδους μίσα. Κάνε μου σε παρακαλώ με χάρη σου να πεθάνω, Για λέγε τι χάρη θες. Να, δώσε πολύ, πριν με δέσουνε στον πάσαρο, να με εκδίσουνε πρώτα έτσι, ώστε να μην γίνουν τα χάλια μου. Γέρο άνθρωπο την περούκα και το γυναικείο του φόρμα καθώς θα μετρώ τα κοράκια, Να τον αφήσω. Να τον αφήσω. Δεν γίνεται αυτό. Λοιπόν, η Βουλή των 500 αποφάσισε με τα ρούχα αυτά που φοράς να βρεις, έτσι ώστε να φέρνει τους ανθρώπους που ζουν και συμμετέχουν ότι είσαι άνθρωπος πονηρός. Σωτή, βγες από πίσω από εκεί. Έλα, άρπαξε το και δέσαι το στο πάστα τώρα. Άρε παλιό μισοφόρια, τι τραβάγεσαι στα πόδια. Πάει, δεν τη λιτώνω. Πάτα! Πάτα, μωρέ, και φοράς και ψηλό τα ακούνε. Πώς λοιπόν, χορό ασύρουμε, όπως το έθιμο μπροστά και αφαιηθούμε στους θεούς. Σε καιρούς χαλεπούς, που η ανεργία και η φτώχεια εξαθλιώνουν τη ζωή μας. Να προστρέξουν και δύναμη να δώσουν στο λαό να πετάξει τη κοιλιά που τον στραγγαλίζει. Να την τρέξει στο κακό με τις ιδέες και τα ιδανικά του. Και να στείλει στον αγύριστο όλους τους υπεύθυνους της συμφοράς του, μέσα και έξω από τη χώρα. Χόρμα, προχώρα, χέρι με χέρι, βήμα αναγώντας και ρυθμό, το γέλος θα το ψάσουμε των Ελλήνων. Κι όποιος να μας κακολογήσει σκέπτεται, με 10 τάγους να βρεθεί και να του πέσει το βρακί. Πλησιάστε, σας συγκεντεύουμε. Βοηθήστε να δώσουμε ένα μάθημα σε αυτούς που σκέφτονται να μας καταντήσουν μετανάστες στην ίδια μας τη πατρίδα. Ελάτε τώρα να τους δείξουμε ότι η ελευθερία δεν έχει χρώμα. Πως το δικαίωμα στη ζωή είναι ιερό για όλους. Κι όποιος κακό για τη χώρα επιβουλεύεται, συμφορά θα τον βρει όμοια με αυτή που
Εμπρός λοιπόν γυναίκες, να τους δείξουμε πως χορεύουν οι ελεύθερες Ελληνίδες. Avanti maestro! Απόψε θα μας γράψει ιστορία πως σταματήσαμε και πάλι τα θηρία. Τους με το και άλλα τα κομμάτια, τους πουλημένους κι όλα τα τομάρια. Τους με το και άλλα τα κομμάτια, τους πουλημένους κι όλα τα τομάρια. Της Ελλάδας τα παιδιά θα σας στείλουν μακριά. Στον Αγκύρι, στον να πάτε, σ' άλλους τρέλα να πουλάτε. Δεν πουλιέται η Ελλάδα, τα άκουσες μωριά και Ελλάδα. Στον Αγκύρι, στον να πάτε, σ' άλλους τρέλα να πουλάτε. Δεν πουλιέται η Ελλάδα, τα άκουσες μωριά και Ελλάδα. Απόψε θα μας γράψει ιστορία πως σταματήσαμε και πάλι τα θηρία. Τους υπουργούς και κάποιους βουλευτάδες, τους ψευταράδες και τους κλεφταράδες. Τους υπουργούς και κάποιους βουλευτάδες, τους ψευταράδες και τους κλεφταράδες. Της Ελλάδας τα παιδιά θα σας στείλουν μακριά. Στον Αγκύρι, στον να πάτε, να μην έχετε να φάτε. Και από πίσω να μην βρείτε το βαρκία καμηθείτε. Στον Αγκύρι, στον να πάτε, να μην έχετε να φάτε. Και από πίσω να μην βρείτε το βαρκία καμηθείτε. Το βαρκία καμηθείτε. Να, δόγκα εδώ στο καθαρός αέρας. Το Ξώτη, σε παρακαλώ, κάνε μια χαρά. Είμαι παρακαλώ καθόλου, Σε παρακαλώ, χαράμε σε λέμε με σημεία. Καλά. Άντε, χαρτίρισε να γίνεται. Μα σιγά σφίγγεις κάνω. Σταμάτα, μωρέ. Σταμάτα. Εδώ σου δεν είναι καλό. Όχι. Σταμάτα, κακό χρόνο να έχεις. Σταμάτα, με υποχρέωσες. Σώπα καθαραμένο γέρο. Εσύ κάτσε εδώ, μην κουνηθείς. Έτσι που είσαι χαμένος, δηλαδή που να πρόσεχε, κάτσε εδώ που πάω μέσα. Θέλω ψάχα μου, εδώ ξαπλώσω. Λαμμένος έχω. Να, αυτά είναι τα χαΐρια από τον Ευρυπίδη. Αχ, Δία Σωτήρα. Δεν χάνω το κουράγιο μου. Αφού μου το είπε ο άνθρωπος, πως δεν θα με καταλήψει. Μου το είπε. Αν βέβαια έχω τα λογικά μου και δεν στερέψουν οι ιδέες μου. Λοιπόν, αυτό είναι. Όπου να είναι το φανεί και να παρισάνει τον Περσέα. Και εγώ θα πρέπει να υποθώ την Ανδρομέδα. Βέβαια, από μια φορά εντεμένος είναι. Λοιπόν, αυτό είναι. Όπου να με θα έρθει γιατί πίσω άλλο μου. Δεν θα έρθει μακριά μου, Κοπέλες μου, καλές μου κοπέλες. Ποιον τρόπο να πάρω για να ξεφύγω από τούτον εδώ το σκήτη. Μ' ακούς, σε σένα ναι μιλάω, που είσαι στη σπηλιά σου. Ηχώ, κάνε μου ένα νεύμα κι άσε με να πάω στη γυναίκα μου. Σκληρός αυτός που με έδεσε εμένα, το πολυβασανισμένο άνθρωπο. Τρόμαξα να γλιτώσω από μια παλιογυναίκα και πάλι χάνομαι. Γιατί πλέον το φως της ημέρας δεν μπορώ να αντικρίζω, καθώς θηλιά και πόνοι μου σφίγγουν το λαιμό και μου οδηγούν στον δρόμο των νεκρών. Σε χαιρετώ αγαπημένη μου, ο πατέρας σου τον Κηφαία που σε έδεσε εδώ να φανίσουν οι θεοί. Και ποιος είσαι εσύ που σε έδεσε ο πόνος? Είμαι ηχό, λόγια νεύματα. Είμαι εγώ που πέρισα σε τούτον εδώ το χώρο, συναγωνιζόμουν τον τραγικό τον Ευρυπίδη. Όμως κοπέλα μου, εσύ πρέπει να κάνεις ό,τι μπορεί. Κλαίγε αξιολύπητα. Ναι, και εσύ να συναξάρεις. Ξέρω εγώ τη δουλειά μου. Λέγε. Όλια
Γιατί εγώ η Ανδρομέδα πήρα απ' όλα τα κακά μεντικό. Κι απ' το θάνατο η δύστιχη. Θα με ξεκάνεις κυρία προσωποφάτα. Μπορείς να μην μου σπάς τα νεύρα. Κάψε καλέ μου. Πιάσε με να κλάψω μοναχή μου. Σκάσε. Άι στα τσακίδια. Πρέπει να που βρήκα ή κατέβαινε. Πολυλογάζει μου έλεγε. Κλαίγει τουλάχιστον. Θρύνησε. Μα εσύ μιλάς. Βγάζεις φωνές. Από πού το φωνή. Εσύ κάνεις δουλειά. Μιλάω. Παρεδία θα κάνεις σε μένα, μωρέ. Κύριο, να, η γυναίκα που στέκεται κοιτά. Στέκεται κοιτά. Δεν κοινά. Που μωρέ καημένος να είναι εσύ. Τώρα, να σου φάει αυτή. Είναι οξυλιά. Γλωσσού και καταραμένη κατσίκα. Παλαιογίνατο. Παλίνα μου. Έχουμε φτάσει όθεοι, γιατί τον αγέρα σκίζοντας έφτασα ως εδώ. Εγώ, ο Περσέας, κάνοντας το ταξίδι μου προς το Άργος, κρατώντας σφιχτά στο χέρι μου το κεφάλι της Γοργόνα. Του γραμματέα του Γοργόνου το κεφάλι λέει εσύ να φέρνει. Της Γοργόνας είπατε. Και εγώ τι λέω, του γραμματέα του Γοργόνου λες. Συνεδρόεις Κούτσουρο. Κούτσουρο, αυτή είναι η Μέρκελ. Ωραία, γαμώ το λάθος κεφάλι έκοψα. Ω γαμώ το λάθος κεφάλι έκοψα. Δεν μου λες, ποιος είναι αυτός ο βράχος. Και ποια είναι αυτή η θεόμορφη που βλέπω γυροβολημένη στον Πάσαλο, σαν να είναι πλοίο. Ω, εσύ ξέρε, λυπήσουμε τη δύστιχη και λύτρωσέ με απ' τη συμφορά μου. Εσένα στόμα σου λέω να μην κάνει, Γιατί? Εσύ πια θα πεθάνει, τι φωνάζει. Σε λυπάμαι κοπέλα μου, βλέποντας έτσι παλουκωμένη. Αυτό κοπελά. Γέροντα, ελευθεροκατεργκάρι. Όχι σκύφη μου, είναι η Ανδρομέδα, του Κηφαία η κόρη. Καλά τώρα, για πιάσε τα ποτέτια του να βλέπεις άντρας είναι. Έλα σκύφη μου, άφησέ με να αγγίξω τα λαβά του νεκτεράκι της. Γιατί εμένα τώρα ο έρωτας με έχει χτυπήσει κατά κούτελα για τούτη εδώ την πεντάμορφη. Καλά τώρα, έπιασες τον Τζόκερ. Τι να πω, άμα σου κουτρουλώσει αυτό στο πισινό του μπορείς για να του το σφυρίξεις. Άσε με να την ελευθερώσω και να τη σύρω στην ηθική παστάδα. Άμα η καρδιά σου να χαράει το γέρο, μπορείς να του το κάνεις εδώ, Που είναι δεμένο και δεν θα τη σταθεί. Εγώ θα την ελευθερώσω. Θα ανοίξω το κεφάλι, Είμαι αποφασισμένος. Το τράβο καμούτσι μου θα μένω θα σε. Εγώ θα το κάνω. Από το σπαθί μου αυτό, κεφάλι σου κομμένο θα είναι. Τώρα τι να κάνω. Γιατί είμαι χοντροκέφαλος, άδικα την εξινάδα στους κολέτες. Κάτι άλλο δεν είναι. Έτσι μόνος το έκανας. Είναι και παρέα. Τι γνώση με κλειδάκι. Μητάκι, το κεφάλι αυτό ο Μέρκελ. Βάλε με λίγο. Καλά, έχουμε κι άλλες παραστάσεις. Δεν είναι τελευταία. Σκόπιμα έκανε το μαϊμού για να με γελάσει. Τι να θυμάσαι, Περσέα, ότι μ' αφήνεις εδώ με πεισμένη.
Φυλαμμένος έχω. Συνήθιο το έχουμε σε τούτους τους χορούς να καλούμε την Ιερή Παλάδα. Εμείς, οι γυναίκες των Αθηνών, σε φωνάζουμε. Και εσείς καλόγνωμες και σπλαχνικές θεές αφέντες μας. Στο ιερό το δάσος. Ελάτε, όπως παλιά τις παρακλήσεις μας, ακούσατε και ήρθατε. Ελάτε και τώρα εδώ. Γυναίκες! Αν θέλετε να κάνετε μαζί μου ειρήνη, τώρα είναι η ώρα. Και εγώ σας υπόσχομαι ότι δεν θα ακούσετε κακό λόγο από το στόμα μου ποτέ ξανά για σας. Αυτή είναι η πρόταση σας κάνω. Τις θεές καλέσαμε, ο άχρηστος ο Ευρυπίδης μας ήρθε. Γιατί είναι αυτό που σε ζόρισε τόσο και η ειρήνη μας προτείνει. Θα σας πω. Ο γεροντάκος τούτος εδώ. Γεροντάκος ήρθες. Δικός μου συγγενής είναι. Αν μου το δώσετε, δεν έχετε να φοβάστε εμείς σας ξανακακολογήσω. Αν όμως την πρότασή μου απορρίψετε, σας υπόσχομαι ότι ό,τι κρυφά μηχανεύεστε στα σπίτια σας για τους άντρες σας, μόλις γυρνούν από τον πόλεμο, όλα θα τα καρφώνουν. Τις βρήκες τις κάργες του μέγεθες. Εγώ τις βρήκα, ο σκηνοθέτης. Λοιπόν, αν είναι έτσι, δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε. Τι θέλεις δεν μπορούμε. Παρά να συμφωνήσουμε. Τι, 2 ώρες παράταση, να πάτε κάναμε. Θα συμφωνήσουμε. Αλλά τι θα κάνεις με το σκήτη του τον εκεί. Δική σου δουλειά είναι και όχι δική μας. Το προφανή σας ζω. Αν έξυπνος είναι, θα το χωρέσω. Εσύ Ελαφάκη, να κάνεις όσα σε δίδαξα στον δρόμο καθώς ερχόμουν. Κύριε μην ήσυχο, Ταμάρα, κύριε Πουλάκουλα. Εσύ μαέστρο, παίξτε τραγούδι περσικό.
πειραστινό. Αλλιώ είναι, κάτσε να το πειραστινό, παιδί μου. Αλλιώ είναι και πειραστινό, Αμάν, κοκκόνο μου, κούνατε εσύ. Έλα, όπα, μην ανάγκη, έλα. Εδώ, στο κέντρο, καλά. Εκεί είσαι. Όπως με κυλάδες γύρω από γατάκι σου. Τα παρανιώδη ρωσιανό κατάρτι σηκώνεται επικίνδυνα. Καλύτερα σηκωθηκορεύει. Ναι, το κομμένη άλλο το μαζέψου. Μπαίνω όχι δώσει φυλάκι πρώτα. Άντε δώσω ένα φυλάκι. Αυτό δεν ήταν παιδί μου. Παιδιά φίλες σφαλιάδετε. Οπότε η γλυκά που είναι τα χείλη της. Σαν μέλη Αττική. Πήρω η πλαγιάση, λυπάμαι, δεν το ξέρω ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει. Να κάνουμε, να γίνεται, ναι. Δεν γίνεται. Ναι, γιατί δεν γίνεται. Άμα μου δώσει ένα ευρώ μόνο, θα το βλέπω. Αυτό δεν ήταν συμφωνία, πληρωτή έξτρα. Κάτσε μόλι, τα πληρωτή. Άμα υπογράψει ευρωομόλογο Και θα πάρω τα λεφτά όπως ο Σαμαράς. εντάξει, Κοίτα τι κάνει του νουτού. Πουλάμε κορμί, ματιένα, εμπροβολό. Έλα εδώ εσύ, έλα εδώ. Να μου λες, κοπέλα μου, εσύ, δεν το όνομα σου. Αρτεμισία, δε. Αρτεμισία. Αρταμουξία. Θυμημένο να έχω, αρταμουξία. Αρταμουξία, να προσέχει το γέρο. Πήγε να σε μη σε νοιάζει. Δεν με νοιάζει, προσέχει το γέρο, δεν με νοιάζει. Κάμπι πήρε. Τι να το κάνω. Μη του έρθει κανένα κεφαλικό. Δεν έχω κέφαλο. Ερμή βασιλιά του δόλου, όμορφα τα κατάφερες. Και εσύ κοίταξε, σαν άντρας που είσαι, μόλις λυθείς, να τρέξεις αμέσως στη γυναίκα σου και στα παιδιά σου. Είσαι μέσα και ξέρω τι θα κάνω. Περιμένω, σε στρίβε. Καπνός γίνομαι και χάνω. Κοκκόνα, το κοπέλι σου λουκούμι και ζωρικό και πολικό να στέκει. Πού είναι η κυρία? Πάτε γέρος! Και πού είναι πάμε? Δεν με βλέπω καλά τα γόρου. Κοκκόνα! Αρταμουξιά! Κοκκόνα! Αρταμουξιά! Κοκκόνα! Αρταμουξιά! Κοκκόνα! Κοκκόνα! Είναι ζήτας κοκκόνα εσύ! Γιατί γριάτα, κουβαλούσε τα ρουσικατάου. Δυναμένο να έχεις! Από εκεί. Από εκεί! Πάει, έφυγε. Πήρε μαζί της κάποιο γεροντάκο. Πού πάει, από την έξοδο πυρονά μου. Από εκεί, Αρταμουξιά! Συγγνώμη, έκανα λάθος. Από εκεί πήγε. Αρταμουξιά! Όχι λάθος. Τελικά από εκεί δεν πήγε. Έλα μαζί μου τώρα. Άλλη φορά! Αρταμουξιά! Τρέχε λοιπόν, τρέχε. Τρέχει ρε κατιστρέφει. Εμείς το καθήκον μας το κάναμε. Και τώρα πριν για τα σπίτια μας τραβήξουμε, Και όπως το έθιμο προστάζει και συνήθειο είναι του λαού μας, Στις δύσκολες στιγμές να χορεύει και να τραγουδά. ελάτε λοιπόν να τραγουδήσουμε όλοι μαζί και να ξορκίσουμε το κακό και αυτούς που το προκάλεσαν.
ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τελευταία μας παράσταση που μας στηρίξατε. Ελπίζουμε να σας ικανοποιήσει η παράσταση. Θα προσπαθεί να σας δίνω πάντα ποιητικές παραστάσεις μέσα στα μέτρα του δυνατού. Ήταν η τελευταία παράσταση στο Δήμο μας, θα συνεχίσουμε την πορεία μας και σε άλλους Δήμους. Και θα θέλαμε να σας παρακαλέσουμε να είσαστε πάντα κοντά μας σε όλα τα θέματα. Ας κρατήσουν οι χώροι και θα βρούμε αλλιώτικα στέκια επαρχιώτικα βρε, ώσπου η σύναξη σ' αυτή σαν χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί. Μέχρι τα ουράνια σώματα με ποπούς και με κερές φτιάχνουν οι Έλληνες κυκλώματα κι ιστορία οι παρές. Κάνει ο Γιώργος στην αρχή, για μνημόνια είμαστε, τίποτα δεν είμαστε βρε. Κι ο Βαγγέλας τραγούδι, άμα υπογράψουμε κάτι θα βγει. Και στις νύχτας στο λαμπάδιασμα να κι ο Άκης ο μικρός μας, για να ανοίξει παλιές ξεχασμένες πληγές και λαϊδά ο κορίδαλος μας. Η Ευρώπη είναι φωτιές, ανέμωμα σώματα, σπίθες και κυκλώματα βρε, και παρέες ληστρικές που μαζί τα τρώγανε στις αγρογιαλιές. Κι είτε με τις αρχαιότητες, είτε με ορθοδοξία των Ελλήνων οι κοινότητες φτιάχνουν άλλο γαλαξία. Να κι Αντώνης που έχει πιει, κι η Ντορούλα ντρέπεται, όλα εκείνη βλέπετε βρε. Κι η Λαγκάρτ με τον Όλαν, μια από τα ίδια μας πάλι θα φαν. Τότε η Μέρκελ η χορεύτρια σκύβει στη μεριά του Τάσου και με μάτια κλειστά τραγουδάει αγκαλιά. Βάλ' το Τάσο μου και γεια σου. Για όλα φταίει η Βουλή, για όλα φταίνει εκπρόσωποι, έρημοι κι απρόσωποι βρε. Αν πονάει η κεφάλι είναι από το κούνημα που έχει βριστεί. Μα η δικιά μας έχει όνομα, την λένε μαλακία. Βγάζει κόμματα αυτόνομα μες στη δικομοκρατία. Είμαστε ένας λαός με πολύ φιλότιμο και αξιοπρέπεια βρε. Δεν πουλιόμαστε εμείς, πάρτε το χαμπάρι, χαμένοι είσαστε εσείς. Με ιστορία και πολιτισμό, με αρχαία τραγωδία θα παλέψουμε εμείς, θα νικήσουμε εμείς με χώρο και κωμωδία.
ψηφίζουν βλακίες, να μας πουλούν στα αφεντικά. Μου ξαναρχόνται ένα-ένα τα μνημονημένα που υπογράψανε με Μέρκελ και με Σαρκοζή. Κι ο λαός που υποφέρει βόλτα να τα φέρει, δεν το αφήσανε στη τσέπη ούτε μια δραχμή. Μας θέλουν δούλους, μας πίνουν το αίμα και θα μας πάρουνε και το βρακί αν δεν φωνάξουμε τέλος το ψέμα και αν δεν πούμε